Τα παιδιά με τα μαύρα μάτια είναι ένας αστικός θρύλος για παραφυσικά πλάσματα που μοιάζουν με παιδιά ηλικίας μεταξύ 6 και 16 ετών. Αυτά τα πλάσματα με το χλωμό δέρμα και τα μαύρα μάτια έχουν αναφερθεί ότι έχουν δει να κάνουν οτοστόπ, να ζητιανεύουν ή να βρίσκονται στα κατόφλια των κατοικιών. Εκτός από τα μαυρισμένα μάτια, αυτά τα παιδιά συνήθως φαίνονται φυσιολογικά. Μερικές φορές η ενδυμασία τους φαίνεται ξεπερασμένη. Σε εξαιρετικά ασυνήθιστες περιπτώσεις οι άνθρωποι έχουν αναφέρει ότι έχουν συναντήσει πλάσματα με πόδια σαν τακούνια. Οι θεωρητικοί συνωμοσίας πιστεύουν ότι τα παιδιά είναι εξωγήινοι που προσπαθούν να έρθουν σε επαφή με τη γη. Οι δαιμονολόγοι πιστεύουν ότι είναι παιδιά του ίδιου του διαβόλου και αν τους αφήσει να μπουν μέσα, επιτρέπει στο διάβολο να μπει στη ζωή σου. Θέλουν να μπουν στο σπίτι σου για να καλέσουν τους γονείς τους. Αν σας αρέσει το βίντεο, κάντε εγγραφή στο κανάλι και πατήστε το like για υποστήριξη. Μια από τις πρώτες καταγεγραμμένες περιπτώσεις μια τέτοια συνάντηση συνέβη το 1950, όταν ένα 16χρονο αγόρι στη Βιρτζίνια επέστρεψε στο σπίτι του σε κατάσταση πανικού. Ο νεαρός Χάρολντ Βίτακερ, κλαίγοντας ανεξέλεγκτα, είπε στο πατέρα του ότι είχε συναντήσει ένα αγόρι της ίδιας ηλικίας να ακουμπάει πάνω σε μια πόρτα καθώς επέστρεφε από το σχολείο. Καθώς ο Χάρολντ πλησίαζε, το αγόρι έκανε ένα βήμα μπροστά και με ένα παράξενο αυταρχικό τόνο είπε «Θέλω να πάω στο σπίτι σου, θα με συνοδεύσεις στο σπίτι σου». Τότε ήταν που ο Χάρολντ παρατήρησε τα ανησυχητικά μαύρα μάτια του αγοριού. Ένα κύμα συντριπτικού φόβου και ανησυχίας τον κυμάτισε, συνοδευόμενο από την ενοχλητική αίσθηση ότι ο ξένος κάπως διάβαζε τις σκέψεις του. Ο μαυρομάτης έφηβος του μπλόκαρε το δρόμο, επαναλαμβάνοντας την απέτησή του και απαγορεύοντας το Χάρολντ να τρέξει. Ξαφνικά ο Χάρολντ αισθάνθηκε ζαλάδα, το μυαλό του θολωμένο από μια ανεξήγητη παρόρμηση να υπακούσει. Αλλά μόλις ήταν έτοιμος να συμμορφωθεί, ο πανικός τον έπιασε και έφυγε. Καθώς έτρεχε, το τελευταίο πράγμα που άκουσε ήταν ένα τρομακτικό σαν ζώο ουρλιαχτό πίσω του. Ήταν μια ιστορία του 1996 που πραγματικά έσπρωξε τα παιδιά με τα μαύρα μάτια στη δημόσια συνείδηση. Εκείνη τη χρονιά ο Μπράιαν Μπέθελ, κάτοικος του Άμπιλιν του Τέξας, μοιράστηκε την ανατριχιαστική εμπειρία του στο διαδίκτυο. Σύμφωνα με το post του, καθόταν στο αυτοκίνητό του γράφοντας μια επιταγή, όταν ένα προσδόκητο χτύπημα στο παράθυρο του οδηγού του τον τρόμαξε. Κοιτάζοντας ψηλά, ξαφνιάστηκε όταν είδε δύο αγόρια να στέκονται έξω. Σύμφωνα με την εκτίμησή του ήταν περίπου 9 και 12 ετών. Αυτό που ακολούθησε θα γινόταν μια από τις πιο διαβόητες συναντήσεις με τα παιδιά με τα μαύρα μάτια. Ο μεγαλύτερος από τα δύο αγόρια μίλησε πρώτος με ένα επίπεδο και αδιάφορο τόνο, λέγοντας ότι δεν είχαν χρήματα και χρειαζόταν να τους πάει κάποιο σπίτι. Υπήρχε κάτι βαθιά φύσικο σε αυτούς, κάτι που έστειλε ένα αισθηκτώδες κύμα φόβου στον Μπέθελ. Βρήκε μια δικαιολογία επιμένοντας ότι δεν μπορούσε να βοηθήσει. Σε αυτό το σημείο οι εκφράσεις των αγοριών έγιναν πιο σκούρες. Η συμπεριφορά τους άλλαξε καθώς τον πίεζαν παρακαλώντας τον να τους αφήσει να μπουν μέσα. Τότε συνέβη κάτι πραγματικά τρομακτικό. Ο Μπέθελ κοίταξε κάτω και είδε το χέρι του να κινείται προς το χερούλι της πόρτας παρά τη θέλησή του. Ένα κύμα πανικού τον έσπρωξε πίσω στην πραγματικότητα. Αντιμετωπίζοντας την αφύσικη έλξη, έκλεισε γρήγορα το παράθυρο, κλείδωσε τις πόρτες και έφυγε μέσα στη νύχτα. Όταν έριξε μια ματιά στο καθρέφτη του, είδε ένα απίθανο θέαμα. Τα αγόρια είχαν εξαφανιστεί. Δεν υπήρχε κανένα ίχνος του πουθενά, σαν να μην υπήρξαν ποτέ. Μια άλλη ανατριχιαστική συνάντηση εκτιλήσεται δεκαετίες αργότερα στη κομιτεία Staffordshire της Αγγλίας. Το πρωί της 13ης Σεπτεμβρίου 2004, ένα ζευγάρι περπατούσε με το σκυλί τους μέσα από το πυκνό δάσος του φυσικού καταφυγίου Cannock Chase. Καθώς πλησίαζαν μια περιοχή γνωστή ως Stile Cove, ο ήχος του γέλιου ενός παιδιού γέμισε ξαφνικά τον αέρα που προερχόταν από ένα σκοτεινό θάμνο. Το ζευγάρι σταμάτησε και σάρωσε τα δέντρα από την πηγή του γέλιου. Όσο ξαφνικά είχε αρχίσει, τόσο ξαφνικά σταμάτησε. Αμφέβαλαν για μια στιγμή περισσότερο πριν αποφασίσουν να συνεχίσουν την πορεία τους.
Όταν γύρισαν βρέθηκαν πρόσωπο με πρόσωπο με ένα νεαρό κορίτσι που στεκόταν ακριβώς στο δρόμο τους. Φορούσε ένα παλιωμοδίτικο λευκό φόρεμα, η έκφρασή της παγώθηκε σε ένα ενοχλητικά ανησυχητικό χαμόγελο. Αλλά ήταν τα μάτια της που τους κράτησαν αιχμάλωτους, δύο άψυχα κενιά αδιάσπαστου σκοταδιού. Το ζευγάρι προσπάθησε να της μιλήσει, αλλά αυτή δεν ανταποκρίθηκε, δεν κουνήθηκε, μόνο κοίταζε. Ο σύζυγος αργότερα θυμήθηκε κάτι που τον ανησυχούσε βαθιά. Καθ' όλη τη διάρκεια της συνάντησης, το κορίτσι είχε το κεφάλι της στραμμένο προς τη μια πλευρά, σε μια αφύσικη γωνία που φαινόταν σχεδόν οδυνηρή, σαν είχε σπάσει ο λαιμός της. Η τρομακτική θέση του κεφαλιού της έμοιαζε με εκείνη κάποιου που είχε κρεμαστεί. Η εμπειρία του ζευγαριού δεν ήταν μοναδική. Με τα χρόνια πολλοί μάρτυρες ανέφεραν ότι είδαν το ίδιο μαυρόφθαλμο κορίτσι στο Κάνοκ Τσέις. Η παρουσία της έχει προκαλέσει εικασίες για το ποια ή τι είναι πραγματικά. Το μυστήριο παραμένει ανησυχώντας όσους την έχουν συναντήσει. Σε μια χιονισμένη πόλη στη μέση του πουθενά στο Βερμόντ, ένα ηλικιωμένο ζευγάρι άκουσε τον ήχο 3 δυνατών χτυπημάτων στη πόρτα τους. Άνοιξαν την πόρτα και είδαν δύο παιδιά, ένα αγόρι και ένα κορίτσι. «Οι γονείς θα είναι εδώ σύντομα, μπορούμε να μπούμε». Τα παιδιά δεν έκαναν οπτική επαφή, απλά στέκονταν εκεί στην είσοδο. Το ηλικιωμένο ζευγάρι δίστασε, αλλά μετά από λίγο άφησαν το αγόρι και το κορίτσι να μπουν μέσα. Τα παιδιά κάθονταν στο καναπέ, ενώ η γυναίκα έφτιαχνε ζεστό κακάο και ο σύζυγος τους έκανε ερωτήσεις που έμειναν αναπάντητες. Η σύζυγος επέστρεψε και παρατήρησε ότι η γάτα της ήταν φοβισμένη και θυμωμένη με τα παιδιά. «Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε την τουαλέτα?» Η γυναίκα κοίταξε τα παιδιά και τα είδε επιτέλους. Τα μάτια των παιδιών ήταν μαύρα. Τους οδήγησε στο μπάνιο και επέστρεψε στον σύζυγό της, ο οποίος κάλυπτε το πρόσωπό του με το χέρι του. Είδε στα μάτια τους. Ο σύζυγός της έδειχνε το χέρι του γεμάτο αίμα από μια ειρηνική αιμορραγία. Ξαφνικά έσβησε το ρεύμα και το σπίτι έγινε σκοτεινό σαν τα μάτια των παιδιών. Η σύζυγος κατευθύνθηκε στη τουαλέτα και αντιμετώπισε τη φωνή των παιδιών που έλεγαν «Οι γονείς μας είναι εδώ». Τα παιδιά βγήκαν από το σπίτι αφήνοντας την πόρτα ανοιχτή. Τότε η σύζυγος παρατήρησε ότι υπήρχαν δύο άντρες στο τέλος του δρόμου. Οι άντρες ήταν πολύ ψηλοί και λεπτοί. Η σύζυγος τους κούνησε το χέρι, αλλά δεν έλαβε την ίδια φιλική χειρονομία. Οι δύο άντρες και τα παιδιά έφυγαν μαζί σε ένα αυτοκίνητο. Το ρεύμα επανήλθε λίγο αργότερα αφού έφυγαν τα παιδιά. Κατά τη διάρκεια της επόμενης εβδομάδας περίεργα πράγματα συνέβησαν στο σπίτι. 3 από τις 4 γάτες εξαφανίστηκαν και η 4η βρέθηκε νεκρή στη λίμνη του αίματός της. Ο σύζυγος συνέχισε να έχει ειρηνικές αιμορραγίες και τελικά πήγε στο γιατρό, όπου διαγνώστηκε πολύ επιθετικός καρκίνος του δέρματος. Σε πολλές συναντήσεις μάρτυρες ανέφεραν ότι είδαν τα παιδιά με τα μαύρα μάτια με μυστηριώδεις φιγούρες που πιστεύετε ότι είναι άντρες με τα μαύρα. Μερικές φορές αυτά τα σκιώδη άτομα φαίνονται να οδηγούν τα παιδιά σκοτεινά οχήματα. Σε άλλες περιπτώσεις έχουν παρατηρηθεί να οδηγούν τα παιδιά μακριά ή ακόμη και να επισκέπτονται μάρτυρες μετά από μια συνάντηση. Αυτή η σύνδεση έχει τροφοδοτήσει τις εικασίες ότι τα παιδιά μπορεί να είναι εξωγήινα στην προέλευση ή ίσως ανθρώπινα παιδιά που έχουν απαχθεί. Το γεγονός ότι φαίνονται να έχουν ψυχική επιρροή και την ικανότητα να προκαλούν τρομακτικό φόβο έχει οδηγήσει κάποιους να θεωρήσουν ότι είναι μέρος ή δραπέτες από ένα απόρριτο κυβερνητικό πείραμα. Άλλοι πιστεύουν ότι είναι απλά ένας αστικός θρύλος που έχει κερδίσει έλξη μέσω της διαδικτυακής αφήγησης. Μια από τις πιο ενιγματικές πτυχές του φαινομένου των παιδιών με τα μαύρα μάτια είναι η έλλειψη φωτογραφικών ή βιντεολογικών αποδείξεων. Σε μια εποχή που κυριαρχούν τα smartphones και η προηγμένη παρακολούθηση, δεν υπάρχει πιστικό υλικό. Ένας μοιράστηκε μια υποτιθέμενη συνάντηση ενώ εργάζεται στην ασφάλεια σε ένα εγκαταλελειμμένο κτίριο. Περιέγραψε 2 νεαρές μορφές που πλησίαζαν το φράχτη ζητώντας να βρουν καταφύγιο. Αρχικά κρατούσαν τα κεφάλια τους χαμηλά, αλλά όταν αρνήθηκε και ρώτησε για τους γονείς τους, σήκωσαν τα πρόσωπά τους αποκαλύπτοντας τα μαύρα μάτια. Στο βίντεο από τις κάμερες παρακολούθησης, ο φύλακας φαίνεται να συνομιλεί με κάποιον και εμφανώς να υποχωρεί όταν ισχυρίζεται ότι είδε τα μάτια τους. Ωστόσο, οι κάμερες ασφαλείας απέτυχαν να συλλάβουν τα στοιχεία εξ ολοκλήρου, κάνοντας να φαίνεται σαν να μην μιλούσε σε κανέναν. Ένα επαναλαμβανόμενο θέμα στις υπερφυσικές αφηγήσεις είναι η έμφαση στα μάτια.
Από φαντάσματα σε εξωγήινους, σε στεριλικά τέρατα, πολλά από τα πιο τρομακτικά πλάσματα λέγεται ότι έχουν μάτια χωρίς κόρες. Οι ήριδες συχνά εμφανίζονται ως ένα μονότονο αφύσικο χρώμα. Το κόκκινο και το μαύρο είναι τα χρώματα που περιγράφονται πιο συχνά, χρώματα βαθιά συνδεδεμένα με το φόβο και την κακία σε όλους τους πολιτισμούς. Από το κοινό νήμα υποδηλώνουν τα παιδιά με τα μαύρα μάτια μπορεί να μην είναι ένα μοναδικό φαινόμενο, αλλά μάλλον ένα επαναλαμβανόμενο αρχέτυπο τρόμου, ένας θρύλος που αλλάζει μορφή, που περιφέρεται μεταξύ ιστοριών φαντασμάτων, εξωγήινων συναντήσεων και παραφυσικής λαογραφίας. Πολλοί άνθρωποι ανέφεραν ότι είδαν τα παιδιά να στέκονται στη γωνία του δωματίου τους κατά τη διάρκεια των επεισοδίων παράλυσης του ύπνου ή ακόμα και να ξυπνούν στη μέση της νύχτας επειδή ένιωθαν ότι κάποιος τους παρακολουθούσε και στις σκιές ήταν αυτά τα παιδιά. Πολλοί ισχυρίζονται ότι βλέπουν τα παιδιά αργά τη νύχτα όταν οδηγούν. Παρά την αμφιβολία, οι αναφορές για συναντήσεις με αυτούς τους παράξενους επισκέπτες συνεχίζουν να εμφανίζονται, η κάθε μία πιο ανησυχητική από την προηγούμενη. Τα κίνητρά τους παραμένουν ασαφή. Η παρουσία τους παραμένει ανεξήγητη. Το μόνο που μπορούμε να πούμε είναι ότι αν ακούσετε κάποιο επίμονο χτύπημα μέσα στη νύχτα, κρατήστε τις πόρτες κλειστές, τα παράθυρα κλειστά και είναι καλύτερο να κοιτάξετε καλά τα μάτια τους προτού τους αφήσετε να μπουν. Αυτό ήταν το σημερινό μας βίντεο. Πείτε μας τη γνώμη σας κάτω στα σχόλια. Πιστεύετε σε αυτό τον θρύλο? Έχετε συναντήσει ποτέ κάτι παρόμοιο? Αν σας αρέσει το βίντεο και τα βρίσκετε ενδιαφέρον, κάντε εγγραφή στο κανάλι, πατήστε το like και το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα νέο βίντεο.